Χρυσοβέρης και ο Σπύρος Γιατράς που έχουν γράψει πολλά και ωραία τραγούδια όπως το όλα τα έδωσα για σένα, το λες αυτά. Κάποιο, συγγνώμη, μάνα μου και βάλε. Γράψε ένα τραγούδι μια ρούπα που έλεγε «Δεν σου κάνω τον Άγιο». Μετά από 19 χρόνια λοιπόν, ο Γόγος Τσαπά και ο Γιώργος Τσαλίκης το ξαναείπανε. Τι έγινε επιτυχία, πάμε να το πούμε παιδιά και να το χορέψουμε ένα.
δικιά μου είναι η ζωή και μου ανήκει.